νομίζω έχω ξανάρθει από αυτά, παιδιά. Μία φορά στη ζωή μου τουλάχιστον σίγουρα έχω ξανάρθει. Κάποιος θα λέει, πέρασα από το σπίτι μου και είναι στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα παιδιά, Άγγελος εδώ. Σήμερα Part 3. Αν ακούγεται καλά αυτή τη φορά, έχω κάνει 100 δοκιμές. Όχι, εντάξει, πλάκα. Αυτή είναι η τρίτη δοκιμή. Η πρώτη δεν ανέβηκε καν. Η δεύτερη δεν είμαι ικανοποιημένος με τον ήχο, γιατί ήταν πολύ χάλια. Αν και ανέβηκε το βιντεάκι, γιατί έκανα τόσο δρόμο, ξέρω εγώ να... Και αυτή είναι η τρίτη και φαρμακερή, λέω, δεν γίνεται. Εν τω μεταξύ ένα λάθος που έκανα ήταν ότι είχα λάθος πρόγραμμα καταγραφής. Η αλήθεια είναι ότι καταγράφω, είναι πολύ μπελάς, δεν φαίνεται. Δηλαδή έβλεπα κάτι βίντεο άσχετο, έβλεπα κάτι βίντεο και έλεγα εύκολο θα είναι. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο, γιατί ένα λεπτό. Χωράω, δεν χωράω. Τι έλεγα, έβλεπα κάτι βιντεάκια και έλεγα ευκολάκι θα είναι, ξέρεις, μου αρέσει γενικά, τα κοιτάω, λέω γιατί όχι, ας δοκιμάσω, ξέρω εγώ. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Πέραν το ότι η κάμερα έχει 150 settings, πέρα από τα settings της κάμερας που είναι αρκετά δύσκολα για κάποιον σαν εμένα που δεν ξέρει τόσο, που έχει χίλια δυο, που να εξηγώ, τι να εξηγώ, είναι, αφήστε το. Από τα χρώματα έως τη φωτεινότητα, άμα θα είναι πολύ έντονη ή τι όριο θα τους βάλεις. Η κάμερα είναι γενικά ένα δύσκολο κομμάτι για όποιον δεν το έχει κάνει σαν εμένα, και ακόμα πιο δύσκολο είναι ο ήχος. Και θα σας πω μια πλάκα που έπαθα και δεν το πίστευα. Λέω δεν γίνεται ρε φίλε. Πήρα ένα μικρόφωνο από AliExpress €1 και επειδή έχει πολύ φασαρία, και επειδή πίστευα ότι ένα πιο ακριβό μικρόφωνο θα ακούγεται πιο καλά, πήρα και ένα με €18 και πίστευα ότι θα είναι καλό. Και τι κάνω, αρχικά κατέγραφα με το καλό. Έβαλα το μούφα με άλλο πρόγραμμα και τα δύο. Έβαλα να καταγράψω το μούφα και κατέγραφε ακριβώς το ίδιο πράγμα με το καλό. Και έπαθε πλάκα, δεν ξέρω. Μπορεί σε άλλες συνθήκες να διαφέρει, δεν με είδε καν. Μπορεί σε άλλες συνθήκες να διαφέρει, μπορεί στον αέρα να είναι πιο ευαίσθητο. Εγώ αυτό που άκουσα ήταν ότι ήταν ακριβώς το ίδιο το μικρόφωνο. Έτσι, συγκρίνουμε τώρα €1 με 18. Βασικά δεν είχε €1, ένα 70 κάτι είχε. Αλλά και πάλι συγκρίνεις τώρα το €1 με το 18 και ακουγόταν ακριβώς το ίδιο. Τέλος πάντων έχω βρει άκρη λίγο πολύ και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή ακούγεται πολύ καλά ο ήχος. Ελπίζω βασικά. Βρήκα ένα προγραμματάκι και έκανα σύγκριση με ένα άλλο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία τώρα, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Έχει διάφορα σαν decibel, σαν ένταση ήχου κλπ. Ο Άγγελος έχει πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να ψαχτείς πριν τις κάνεις. Και πρέπει να κάνεις δοκιμές όπως εγώ. Ας πούμε η πρώτη δοκιμή πραγματικά ήταν πολύ χάλια. Το βίντεο μου είχε βγει κουνημένο έως αηδίας. Πολύ άθλια χρώματα. Και τώρα είναι η τρίτη προσπάθεια. Η δεύτερη ήταν σχετικά κομπλέ σε θέμα εικόνας. Ακόμα το ψάχνω. Βλέπω κάποια βίντεο πανέμορφα και δεν το πιστεύω. Λέω πώς το κάνουν αυτό.
Γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν βλέπω βιντεάκια που πάνε σε ψηλά μέρη, σε βουναλάκια και σε τέτοια, μου αρέσει πολύ. Και είναι πιο πολύ ζήλια βασικά. Με την καλή έννοια, έτσι. Θαυμάζω τα βίντεο του άλλου και κατά κάποιο τρόπο θέλω να κάνω κάτι δικό μου. Και είναι σαν, για μένα, τώρα το να βγάλω ένα βίντεο είναι σαν, μπορεί να μην είναι ωραίο, έτσι, αλλά εμένα είναι σαν να δίνω μια ευκαιρία στον εαυτό μου ώστε να βγω βόλτα με το μηχανάκι. Μπορεί να μην είναι το καλύτερο, μπορεί 1002, αν και υπάρχουν σχέδια για το επόμενο ήδη. Αλλά αυτό εντάξει δεν το αλλάζω. Καβαζάκι Καζέαρ, εγγύηση για μένα. Αλλά υπάρχουν σχέδια για κάτι μεγαλύτερο φυσικά. Τέλος πάντων, για μένα το βιντεάκι που βλέπω και πολλούς άλλους είναι σαν μια βόλτα, να βγω έξω να ξεσκάσω. Νομίζω πολλοί έξω μηχανόβοι μπορεί να πάρουν απλά μια μέρα δεν άνοιξα ούτε φλάσκο, μπορεί να πάρουν απλά το μηχανάκι για να βγουν μια βόλτα, απλά για να ξεσκάσουν, όχι κάτι. Άλλοι το κάνουν εντάξει σαν χόμπι, ξέρω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι δεν φοράω το σιγοστήρα και έχω δει δεύτερη αστυνομία τώρα. Ψάχνομαι. Και γενικά δεν κυκλοφορώ πολύ έξω. Εντάξει, άμα βγω κάπου παραέξω από την πόλη και γενικά τέτοιο, αναλόγως βάζω και το σιγαστήρα καλό κακό. Γιατί η VPR κάνει λίγο φασαρία παραπάνω. Έχω αλλάξει 100 θέματα, το ξέρω. Δεν ξέρω άμα κατέληξα σε κάποια από αυτά. Ελπίζω αυτό το τεστ part 3 που θα κάνουμε να είναι κομπλέ και να πετύχει ο ήχος και το βίντεο βασικά, εντάξει, και να πάμε μια βολτούλα προς τα πάνω που ήθελα σε φάση part 2, ξέρετε, έτσι. Γιατί ώρες λέω γιατί να μην έχω τέτοιο συμπλέκτη εδώ πέρα για να βάρεις. Όταν περνάς κάτω από γέφυρα, ξέρεις, να βαρύσεις τώρα μια δυνατή γκαζιά. Αφού την έχω που την έχω την εξατμισούλα. Τώρα τι θυμήθηκα που πήγα και τη κόλλησα λίγο της κοπέλας. Θυμήθηκα μια φορά που με βάρεσε ένας αστυνομικός. Παίζει να είμαι ο μοναδικός άνθρωπος που τον βάρεσαν, ενώ για να καταλάβετε, ο αστυνομικός πως με βάρεσαν, ήθελε να κάνει αναστροφή σε κεντρικό δρόμο με αμάξι και εγώ τον είδα από μακριά, έτρεχα, έτσι, δεν πήγαινα σιγά και τον είδα από μακριά, βλέπω ότι θέλει να κάνει αναστροφή, άνοιξε το φλα, εντάξει, δεν επιτρεπόταν εκεί πέρα που ήθελε να κάνει αναστροφή και γινόταν χαμός στο δρόμο, δεν κατάλαβα το λόγο που ήθελε να κάνει αναστροφή. Τον είδα, τέλος πάντων, φρενάρω, τσούλησε λίγο το αμάξι, πήρα από το μηχανάκι κανονικά κάτω, έγραψα λίγο και σταματάω ακριβώς μπροστά του. Όταν λέμε μπροστά του εννοούμε απόσταση τέτοιου τύπου, τώρα που έγινε. Απόσταση 1 μέτρο, ρε φίλε, τόσο, δηλαδή 1 μέτρο. Και ο τύπος δεν γύρισε ποτέ να με κοιτάξει αριστερά. Πραγματικά δεν γύρισε ποτέ να με κοιτάξει. Βασικά κοίταξε. Ο τύπος κοίταξε δεξιά και ήταν και πολύ ευγενικό. Θα σας πω. Κοίταξε δεξιά και δεν κοίταξε ποτέ αριστερά. Εγώ απλά περίμενα να περάσει τον δρόμο. Είχα σταματήσει και από πίσω μου είχα και άλλο αμάξι. Και απλά είχα σταματήσει και περίμενα να περάσει τον δρόμο. Παίζει να μην με είδε. Δεν ξέρω, δεν έχω δυνατά φώτα, δεν ξέρω τι. Τέλος πάντων, μπροστά το φτερό μου αυτή τη στιγμή είναι φτιαγμένο, μιας και εγώ το έχω βάψει το μηχανάκι, είναι φτιαγμένο, είχε σπάσει
είχε σπάσει σε 3-4 κομμάτια. Και τέλος πάντων δεν με είδε, δεν έπαθα κάτι. Το μηχανάκι δεν έπαθε κάτι, έσπασε μόνο το μπροστά φτερό, δεν λέγεται φτερό. Τέλος πάντων έσπασε το μπροστά πλαστικό. Ο Άγγελος ο Φωνιάς έσπασε το μπροστά πλαστικό, το έχω φτιάξει, δεν έτρεχε τίποτα και γενικά δεν έγινε κάτι. Πιο πολύ έπαθε αυτός παρά εγώ. Η ώρα να σκεφτείτε, επειδή έσπασε το πλαστικό, μπήκε μέσα στο προφυλακτήρα του. Έτσι πως πήγε να στρίψει, μπήκα στο μπροστά το προφυλακτήρα του, μπήκε όλη η ρόδα μου μέσα, έσπασε το μπροστά και εγώ δεν έπαθα τίποτα. Πραγματικά δεν έπαθα τίποτα. Απλά τον κοίταγα και αυτός γυρνάει και κάνει «Οχ». Και ο τύπος με τράκαρε. Εν τω μεταξύ δεν μπορώ να πω, μου είπε, μου φώναζε στον δρόμο, έλα σταμάτα απέναντι, εγώ κανονικά τα πάντα, χωρίς φόβο, έλα σταμάτα απέναντι να και τα χείλα δυο για να ξέρω εγώ, να μου κάνει δήλωση ή οτιδήποτε τέτοιο. Εγώ δεν έπαθα κάτι και δεν με ένοιαζε, δηλαδή για μένα θα σας πω πολύ απλά, είναι λίγο στόκος, κόλλα και τα λοιπά, μία γάζα έβαλα, δεν είναι κάτι. Πολύ ευγενικός, μακάρι να ήταν και έτσι και χωρίς το ατύχημα, μακάρι να είναι έτσι. Πίστευα ότι ήθελα να περάσει, κυρία. Γενικά είμαι πολύ καλός άνθρωπος σε τέτοια, όταν βλέπω ότι δεν μπορούν να περάσουν, σταματάω κατευθείαν επίτηδες και κόβω και όλη την κυκλοφορία. Ακούς τι ήχο? Θα ρίξω μια... Μ' αρέσει κατά απογεύμες, δεν ξέρω γιατί. Πήγαμε να γινούμε, αυτό είναι κάτι συνηθισμένο. Δηλαδή όποιος οδηγάει μηχανάκι, γενικά μοτοσυκλέτα, είναι κάτι συνηθισμένο, είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Και είναι πολύ λογικό, δεν με είδε ποτέ. Αυτή τη στιγμή θέλω να σας πω ότι γενικά δεν ξέρω που πάω. Και ελπίζω να μην είναι άσχημη περιοχή εδώ πέρα. Αν και βλέπω είναι κομπλέ. Κάτι ήθελα να συνεχίσω και ξεχάστηκα. Τι ήθελα να πω? Νομίζω για το ατύχημα μίλαγα. Σταμάτησε ο άνθρωπος και μου είπε οτιδήποτε θες, αυτό είναι το όνομά μου, θες να σου δώσω το τηλέφωνο μου και λοιπά, και εγώ του έλεγα σταμάτητα, όχι δεν χρειάζεται, δεν θέλω τίποτα, μην ανησυχείτε, μόνος μου τα φτιάχνω και λοιπά. Μου είπε σε ποιο αστυνομικό τμήμα ήταν. Καλά, το σωστό είναι έτσι, και το τίμιο, αυτός έφταιγε. Η αλήθεια είναι κατατρώμαξε, δεν ξέρω τώρα. Ενώ είμαι σταματημένος να... Καλά, μου έχουν τύχει κι άλλα, αλλά ενώ είμαι σταματημένος να με βαρέσεις, είναι, ξέρετε, λίγο κάπως. Και... πού είμαστε? Τέλος πάντων, ενώ είμαι σταματημένος... νομίζω ξέρω που είμαστε. Νομίζω κατάλαβα.
γενικά στις ανηφόρες είναι λίγο χάλια γενικά στις ανηφόρες. Νομίζω έχω ξανάρθει από φάρα, παιδιά. Μία φορά στη ζωή μου τουλάχιστον σίγουρα έχω ξανάρθει. Κάποιος θα λέει, πέρασα από το σπίτι μου και είναι στη Θεσσαλονίκη. Ένα καλό που έχει κάμερα και γενικά μακάρι να ήταν εύκολο να καταγράφεις. Τώρα δεν ξέρω αν επιτρέπεται, αλλά ένα καλό που έχει είναι ότι αν γίνει ατύχημα έχεις τα πάντα. Ποιος φταίει? Μπορεί να φταίω εγώ και να είμαι μουνόπανο και να θέλω να χρεώσω το άλλο που συμβαίνει καθημερινά. Είναι γενικά πολύ καλό να έχεις κάμερα και αυτό που θέλω να πω, να υπήρχε μια πιο εύκολη βασικά να υπήρχε ένας πιο εύκολος τρόπος για να έχεις κάμερα στο μηχανάκι σου ή να ήταν προεγκατεστημένη στο κράνος ή οτιδήποτε τέτοιο. Δύσκολο. Εδώ δύσκολο είναι γενικά να την εγκαταστήσεις. Κολλώντας την, δένοντας, οτιδήποτε τέτοιο υπάρχει, γενικά είναι δύσκολο. Νομίζω ότι άκουσα το συναγερμό μου. Γιατί λογικό είναι κάποιος να έχει βάλει το ίδιο. Δεν το ακούω συχνά, γιατί στοιχίζει ένα εκατοστάρι. Τώρα θα μου πεις, Άγγελε, έβαλες ένα εκατοστάρι συναγερμό στο μηχανάκι, θα σου πω ναι, επειδή δεν μπορώ. Όχι, εντάξει, απλά ήθελα κάτι καλό. Αν και υπάρχουν και Παντόρα συναγερμοί που έχουν 500 ευρώ, εντάξει. Νομίζω ότι φτάνει για το βιντεάκι. Πάντα έτσι λέω εντωμεταξύ και συνεχίζω και μιλάω. Άμα με πιάσει πάρλα για ένα θέμα, δεν θα σταματήσω να μιλάω. Ναι, νομίζω φτάνει. Άμα είναι καταπληκτικό αυτό το βίντεο, που πιστεύω θα είναι καταπληκτικό, θα συνεχίσω και το θέλω πολύ εντωμεταξύ. Πώς και πώς θέλω να πάω να περάσω από το βουνό. Κάτι έλεγα και ξεχάστηκα. Γενικά στις Πάφες ξεχνιέμαι. Στο φανάρι όταν κάθομαι, είμαι λες και είμαι στον κόσμο, κοιτάω τα πάντα γύρω μου. Το επόμενο βίντεο ήθελα να πω, μάλλον το έχω ξαναπεί 100 φορές, λογικά θα είναι να πάω πάνω στο βουναλάκι, αν τα καταφέρουμε και δουλεύει το μικρόφωνο και η κάμερα. Εντάξει, η κάμερα να δουλεύει, απλά τα σέντιτς να φτιάξω. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που το είδατε ως τώρα. Είπα αρκετές βλακίες. Να ξέρετε ότι δεν είναι εύκολο να κάνεις motovlog. Έτσι το λένε, εντάξει. Δεν είναι εύκολο, αλλά θα το προσπαθήσω, γιατί είναι κάτι ωραίο. Και ας μην αρέσει σε όλους, μόνο η βόλτα μετράει. Bye guys.